Κάθε μορφή ζωής που απαντάται μόνο στη χώρα μας αποτελεί μια φυσική εθνική κληρονομιά που έχουμε καθήκον να τη διατηρήσουμε για τις επόμενες γενιές. Ο ελληνοπυγόστεος Πουγγίτιους Χελένικους είναι ένα ηθαγενές ενδυμικό ψάρι του γλυκού νερού της Ελλάδας που ζει μόνο σε μικροϊδάτινα συστήματα των περιοχών Μοσχοχωρίου, Αγίας Παρασκευής και Κομποτάδων. Είναι ένα μικρό είδος ψαριού που το μήκος του δεν ξεπερνά τα 5 εκατοστά και ζει λιγότερο από 1,5 χρόνο. Το σώμα του είναι λίο και οι χρωματισμοί του συνήθως σχηματίζουν στα πλάγια ανώμαλες εναλλασσόμενες, καστανόχρωμες ή κιτρινοπές ζώνες. Απουσιάζουν τελείως τα κοιλιακά πτερίγια και για ισορροπία κινεί συνεχώς τα θωρακικά. Μπροστά από το ραχιαίο πτερίγιο υπάρχουν 9 ελεύθερες ακτίνες, οι οποίες δεν είναι πάντοτε ορατές εξωτερικά. Τα βιολογικά και οικολογικά χαρακτηριστικά του ελληνοπυγόστεου περιορίζουν την εξάπλωσή του στη φθιότιδα. Το είδος προτιμά μικροϊδάτινα συστήματα που είναι πλούσια σε υδρόβια βλάστηση, έχουν μικρή ροή νερού και τα νερά τους είναι κρύα και καθαρά. Στα μεγάλα υδάτινα συστήματα της φθιότιδας, όπως Περχιός, Βιστρίτσα, Γοργοπόταμος, Ασοπός, Ξηριάς και αλλού, ο ελληνοπυγόστεος απουσιάζει. Επίσης, δεν βρέθηκε και στο εκτεταμένο αποστρακιστικό αρδευτικό δίκτυο της Ανθήλης, Μεγάλης Βρύσης και άλλων συστημάτων της ευρύτερης λεκάνης απορροής του Σπερχιού. Ο Σπερχιός πλημμυρίζει τακτικά και γίνεται συμφορά για τους κατοίκους. Χωράφια κατακλείζονται, σοδιές χάνονται, τεχνικά έργα και σπίτια καταστρέφονται και οι οδικές επικοινωνίες διακόπτονται. Ο Γοργοπόταμος έχει κρύα και καθαρά νερά, όμως και εδώ τα γεωμορφολογικά και υδρολογικά του χαρακτηριστικά δεν διαμορφώνουν κατάλληλους βιότοπους για τον ελληνοπυγόστεο. Βρίσκεται όμως ευρύτατα διαδεδομένος στις αποστραγγιστικές τάφρους και στα φυσικά πηγάδια, κοινώς μάτια, των περιοχών Βάλτου και Λυκοχώρια Μοσχοχωρίου. Παλαιότερα οι δύο αυτές περιοχές ήταν βαλτότοποι. Στη συνέχεια αποξηράνθηκαν και οι εκτάσεις τους μοιράστηκαν στους αγρότες με αναδασμό. Βρίσκονται δίπλα στο Σπερχιό και σχεδόν κάθε χρόνο πλημμυρίζουν από τις υπερχειλήσεις του ποταμού. Οι δύο αυτές περιοχές χωρίζονται μεταξύ τους από την παλαιά εθνική οδό και επικοινωνούν με τάφρους οι οποίες περνούν κάτω από το δρόμο. Οι τάφροι δέχονται τα αναβλύζοντα υπόγεια νερά της περιοχής και σε μερικές διοχετεύονται εποχιακά νερά από το Γοργοπόταμο, με αποτέλεσμα σε όλο το αποστραγγιστικό δίκτυο να επικρατούν κατάλληλες συνθήκες θερμοκρασίας για τον ελληνοπυγόστεο. Η εξάπλωσή του όμως στο αποστραγγιστικό δίκτυο εξαρτάται από την παρουσία κατάλληλης υδρόβιας βλάστησης. Σε τάφρους χωρίς βενθική υδρόβια βλάστηση ή με αποκλειστική φυτοκάλυψη από καλάμια, το είδος αυτό απουσιάζει. Επίσης, δεν βρέθηκε και σε τάφρους με μεγάλη παροχή νερού. Αντίθετα, αυθονεί σε τάφρους με μικρή παροχή νερού, οι οποίες είναι πλούσιες σε υφυδατική βλάστηση, σε χαρόφυτα, μυριόφυλλα, σπερματόφυτα, σε χλωροφύκη, καθώς και σε υπερυδατικά φυτά. Η παρουσία της πλούσιας υδρόβιας βλάστησης είναι καθοριστικός παράγοντας για την επιβίωση του ελληνοπυγόστεου. Το είδος, σε όλα τα στάδια της ζωής του, παρουσιάζει κρυπτική συμπεριφορά και για να αποφύγει τους εχθρούς του, παραμένει κρυμμένος ανάμεσα στα φυτά. Στην απόκρυψή του βοηθούν και οι σωματικοί του χρωματισμοί, οι οποίοι σε συνδυασμό με την ικανότητά του να παραμένει σε μία θέση σε κατάσταση πλήρους ακινησίας, τον κάνουν αδιάκριτο από τους εχθρούς του. Η διαμονή του ελληνοπυγόστεου σε περιοχές με πλούσια υδρόβια βλάστηση εξυπηρετεί και τις τροφικές του ανάγκες. Το είδος διατρέφεται με ασπόνδυλους μικροοργανισμούς, οι οποίοι αναπτύσσονται σε συνάρτηση με την υδρόβια βλάστηση. Η παρουσία υδρόβιας βλάστησης είναι αναγκαία επίσης για την επιτέλεση της αναπαραγωγής. Το είδος
αναπαράγεται τμηματικά από τον Μάρτιο μέχρι και τον Ιούλιο. Κατά την αναπαραγωγική περίοδο, το αρσενικό κατασκευάζει ανάμεσα στα υδρόβια φυτά φωλιές από φυτικά υλικά, στις οποίες το θηλυκό αποθέτει τα αυγά του. Στη συνέχεια το αρσενικό αναλαμβάνει την προστασία των αυγών μέχρι την εκόλαψή τους. Κατά το διάστημα της κατασκευής και προστασίας της φωλιάς του, αποκτά σκούρο μεταλλικό χρώμα, το οποίο διατηρεί μέχρι την εκόλαψη των αυγών. Τα αυγά εκολάπτονται μετά από 4 έως 5 ημέρες. Οι προνύμφες παρουσιάζουν κρυπτική συμπεριφορά και σε μήκος 10 έως 11 χιλιοστών αποκτούν τα μορφολογικά χαρακτηριστικά των ενηλίκων. Στην περιοχή Βάλ του Μοσχοχωρίου υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός ματιών στα οποία απαντάται ο ελληνοπηγόστεος. Τα μάτια αποτελούν διόδους εκφόρτισης των καρστικών πηγών της περιοχής και των διηθήσεων του σπερχιού. Τα πλεονάζοντα νερά διοχετεύονται με σούδες στις αποστραγγιστικές τάφρους. Η διάμετρος κυμαίνεται από 1 έως 8 μέτρα και μόνο σε αυτό το μάτι φτάνει τα 30 μέτρα. Στα μάτια επικρατεί διαφορετικό οικοσύστημα από εκείνο των τάφρων. Το νερό είναι συνήθως στάσιμο και ανανεώνεται μόνο με υδρολειψίες και υπερχειλήσεις. Το καλοκαίρι στην επιφάνεια επικρατούν υψηλές θερμοκρασίες και στα χαμηλότερα στρώματα αρκετά μικρότερες, ενώ οι συγκεντρώσεις του διαλυμένου οξυγόνου στο νερό είναι πολύ μικρές. Συνήθως η παρόχθια περιοχή καλύπτεται από πυκνά καλάμια και από άλλα υγρόφυλλα φυτά. Η υφυδατική βλάστηση απουσιάζει και όπου αυτή υπάρχει έχει μικρή ανάπτυξη. Η αυθονία των ασπόνδυλων οργανισμών είναι πολύ περιορισμένη, όπως επίσης πολύ μικρή είναι και η παρουσία των ψαριών της περιοχής. Ο ελληνοπηγόστεος βρέθηκε στο εκτεταμένο υδάτινο σύστημα του Μοσχοχωρίου σε σημαντική αυθονία. Τοπικά, οι επιμέρους πληθυσμοί του υπόκειται στην επίδραση των ανθρωπίνων δραστηριοτήτων όπως καθαρισμοί τάφρων, εποχιακή διακοπή της παροχής νερού, εκ περιτροπής ξύρανση τάφρων, μπαζώματα ματιών, γεωργική ρύπανση και άλλα. Ορισμένες από αυτές, όπως καθαρισμοί τάφρων και η δημιουργία ευτροφισμού μέσω της έκπλησης γεωργικών λιπασμάτων, η οποία σημειωτέων γίνεται αθρώα στην περιοχή, ίσως να δημιουργούν σε μακροχρόνια βάση ευνοϊκές συνθήκες για το είδος. Αντίθετα, σοβαρή αλλίωση του υδάτινου περιβάλλοντος προκαλούν τα απόβλητα ελαιοτριβίου ή νοποιίου, τα οποία δεν απορρίπτονται απευθείας στο σπερχιό, αλλά σε τάφρο που αποτελεί το βασικότερο βιότοπο του ψαριού. Ο υγροβιότοπος των πηγών της Αγίας Παρασκευής, 5 χιλιόμετρα ανατολικά της Λαμίας, περιβάλλεται από τη Νέα Εθνική Οδό και τον επαρχιακό δρόμο Λαμίας-Στυλίδας. Οι πηγές εκφορτίζονται από 3 διαφορετικά σημεία και στις αναβλύσεις τους σχηματίζουν αβαθείς μικρολεκάνες. Στη συνέχεια τα νερά τους ενώνονται σε ένα κοινό κανάλι, το οποίο περνά κάτω από την Νέα Εθνική Οδό για να καταλήξει στα αρδευτικά και αποστραγγιστικά κανάλια της περιοχής. Ο υγροβιότοπος έχει υποστεί σημαντικές αλλοιώσεις και υποβαθμίσεις λόγω δόμησης, απόθεσης μπαζών, εκτεταμένης υδρολειψίας, αρρύπανσης. Η μεσαία πηγή που μπαζώθηκε με πέτρες είχε σαν αποτέλεσμα να περιοριστεί ο ζωτικός χώρος και η αυθονία του ψαριού. Αντίθετα, η αυθονία του είδους παρουσιάζεται κάπως καλύτερη στις 2 άλλες λεκάνες, ιδιαίτερα στην Ανατολική που έχει μεγαλύτερη έκταση, καταλληλότερες συνθήκες για αναπαραγωγή και πιο πλούσια υδρόβια πανίδα και βλάστηση. Οι πληθυσμοί του ελληνοπηγόστεου στις πηγές Αγίας Παρασκευής είναι εξαιρετικά ευάλωτοι στις ποικίλες ανθρωπογενείς επιδράσεις και σε φυσικά αίτια.
Οι υπερβολικές αντλήσεις νερών κατά τους θερμούς μήνες μειώνουν σημαντικά τους ζωτικούς χώρους και πολλές φορές οδηγούν ακόμη και σε ξήρανση των λεκανών. Παλαιότερα η παροχή των πηγών ήταν πολύ μεγαλύτερη, διότι τα ερειπωμένα κτίρια που ήταν νερόμυλος και νεροτριβές για να λειτουργήσουν απαιτούσαν μεγάλες ποσότητες νερού. Σήμερα κοντά στις πηγές υπάρχουν 3 γεωτρήσεις, από τις οποίες οι 2 λειτουργούν για την ίδρυυση της Αγίας Παρασκευής και Μεγάλης Βρύσης και η τρίτη για την κάλυψη των αρδευτικών αναγκών της περιοχής. Η υποβάθμιση και αλλίωση του υδάτινου περιβάλλοντος προκαλούν και τα απορρυπαντικά που χρησιμοποιούνται για το πλύσιμο των ρούχων. Επίσης, αλλοιώσεις του υδάτινου περιβάλλοντος προκαλεί ο σταυλισμός των ζώων στις παρυφές των πηγών, η καθημερινή παρουσία των αιγοπροβάτων στις πηγές, οι υδρολειψίες κατά τους θερμούς μήνες και η κάθε είδους απορρίψεις υγρών και στερεών αντικειμένων. Ο ελληνοπηγόστεος είναι πρικισμένος με βιολογικά χαρακτηριστικά ζωής, τα οποία του δίνουν την ικανότητα να αντιδρά ευκαιριακά σε έντονες μεταβολές του περιβάλλοντος. Συγκεκριμένα το μικρό μέγεθος σώματος του επιτρέπει τη διαβίωση ακόμα και σε μικρές ποσότητες νερού που διαμορφώνονται σε περιόδους ξηρασίας. Ο ετήσιος κύκλος ζωής του επιτρέπει την ταχεία εναλλαγή γενεών. Η σχετικά μεγάλη γονιμότητα, η τμηματική αναπαραγωγή καθώς και η πατρική φροντίδα αυξάνουν την πιθανότητα επιβίωσης κάποιων απογόνων, οι οποίοι θα επαναπληρώσουν τους διαταραγμένους βιότοπους και θα αποκαταστήσουν την πληθυσμιακή αυθονία. Όμως, κάτω από τις έντονες ανθρωπογενείς επεμβάσεις, ο ελληνοπηγόστεος αδυνατεί να συνεχίσει. Τέτοιες δράσεις υπήρξαν στην περιοχή των Κομποτάδων, όπου τα τεχνικά έργα κατέστρεψαν όλους τους βιότοπους. Η κατασκευή της πλατείας του χωριού, καθώς και η δόμηση κάτω από αυτή, κατέστρεψαν το βιότοπο της σημαντικότερης πηγής. Οι εγκαταστάσεις του ορφανοτροφείου χτίστηκαν στο χώρο του παλιού υδρόμυλου και κατέστρεψαν το βιότοπο που σχηματιζόταν στην έξοδο των νερών. Το σπίτι αυτό χτίστηκε πάνω σε πηγή των Κομποτάδων και κατέστρεψε έναν ακόμη βιότοπο. Παλαιότερα, εδώ, στον κάμπο των Κομποτάδων, υπήρχαν διάσπαρτα πολλά μάτια, στα οποία έχει καταγραφεί η παρουσία του ελληνοπηγόστεου. Σήμερα, όλα τα μάτια έχουν βαζωθεί και από τις μεμονωμένες συστάδες των καλαμιών μπορείς μόνο να εντοπίσεις τη θέση τους. Μόνο σε αυτήν εδώ την περιοχή με τα πυκνά δέντρα και τους θάμνους διατηρούνται ακόμη μερικά μάτια στα οποία βρέθηκε το είδος. Ενδέχεται στο μέλλον τα μάτια αυτά να βαζωθούν και να εκλείψει τελείως από τις Κομποτάδες το είδος αυτό. Για το λόγο αυτό θα πρέπει να μεταφερθεί και σε άλλα υδάτινα συστήματα της περιοχής που βρέθηκαν κατάλληλα για την επιβίωσή του. Οι πηγές και όσοι κάτω από το χωριό, όπως και οι εγκαταστάσεις του ορφανοτροφείου, θα μπορούσαν να φιλοξενήσουν το είδος μετά από ορισμένες μικρές τεχνικές επεμβάσεις και ελέγχους. Μεταφορά θα μπορούσε επίσης να γίνει και στο διπλανό χωριό Μεξιάτες, στην περιοχή του παλιού νερόμυλου, σε κατάλληλα διαμορφωμένους χώρους με ασθενή ροή νερού. Το είδος μεταφέρθηκε με επιτυχία κατά τη διάρκεια του προγράμματος στις πηγές Αγίου Δημητρίου, μετά από προσεκτική διερεύνηση των πηγών. Αυτές βρίσκονται κοντά στην κοινότητα Αχινού και προσφέρουν το ίδιο περίπου ενδιαίτημα με εκείνο της Αγίας Παρασκευής. Η προστασία και διατήρηση του ελληνοπηγόστεου στο παρόν και το μέλλον θα εξαρτηθεί από αυτούς που εμπλέκονται στη χρήση και διαχείριση των υδάτινων πόρων της Φθιώτιδας.